Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να κάνουμε σήμερα ένα κελτικό, μ' αρέσει αυτό το άνοιγμα. Θα βάλουμε το ζευγάρι για τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει δηλαδή, πού βρίσκεται, τι κάνει, τι σκέφτεται. Το κελτικό έχει και κάποιες δικές του ερωτήσεις ούτως ή άλλως. Να δούμε και ένα τελικό αποτέλεσμα τι θα γίνει με εσάς τους δύο. Εγώ όταν ανακατεύω, εσύ στο έχω πει πολλές φορές, βάλε το άτομο που σε ενδιαφέρει στο μυαλό σου. Άσχετα που έχει γίνει το βίντεο, δεν έχει καμία σημασία να το ξέρεις. Αυτό είναι όλο αυτό που κάνουμε ενεργειακό. Λοιπόν, πάμε να δούμε το αγόρι που βρίσκεται. Τι κάνει, τι σκέφτεται, πώς είναι. Αν σε σκέφτεται, τι θα γίνει με εσάς. Λοιπόν, θέλει να κάνετε μία καινούρια αρχή. Αυτό μας το είπε και χθες στο live, ότι θέλει να κάνετε μία καινούρια αρχή, έχοντας όμως όλες τις πληροφορίες και όλα τα θέματά σας λυμμένα. Για να δούμε. Αργεί πάρα πολύ να το κάνει αυτό, βρίσκεται σε μια θολή κατάσταση. Με τα 7 κύπελα μπερδεύεται πάρα πολύ, δείχνει ότι έχει μία αταξία στο μυαλό του, ψευδαισθήσεις, ψάχνει ευκαιρία, ψάχνει το σκοπό, ποιος είναι ο σκοπός της σχέσης, καταλαβες. Θα μου πεις τώρα το ψάχνει. Άπειρες φορές έχω αναφέρει ότι τα καρμικά, τα αγόρια ειδικά, κάνουν λίγο περισσότερο χρονικό διάστημα από τα κορίτσια να αντιληφθούν τι γίνεται. Γιατί ένα αγόρι συνήθως όταν χωρίζει λέει «Γιούπι, χώρισα, τι καλά θα περάσω τώρα». Και όταν αρχίζει να έρχονται οι κατραπακιές, τότε αρχίζει και γυρίζει το μυαλό στο παρελθόν. Αυτή τη στιγμή λοιπόν λέει ότι εσείς είστε σε μια παγωμένη κατάσταση. Έχει κάνει μία λάθος επιλογή αυτό το άτομο, καθυστερεί με τον υπότι πεντάκτηνο να έρθει κοντά σου, δεν πατάει γερά τα πόδια του ακόμα στη γη για να κάνει τα βήματα. Βλέπεις είναι στάσιμος αυτός ο υπότης, δεν κάνει κανένα βήμα και ο λόγος είπαμε είναι ότι δεν έχει ξεκαθαρίσει μέσα του αυτό το άτομο και είναι μέσα σε μια αναποφασιστικότητα, γιατί όπως προείπα, άμα θα έρθει, λέμε τώρα, θα δούμε τι θα βγάλει στο τέλος, θα πρέπει να είναι ξεκάθαρο αυτό το άτομο, να έχει τα πάντα, δηλαδή να ξέρει ότι έρχεται για σένα και ότι να ζήσετε, θα ζήσετε μαζί χωρίς κανένα εμπόδιο. Και αυτό μας το λέει και ο άσος το πεντάκτηνο, γιατί λέει ότι θα σου κάνει μια καινούρια προσφορά στην αγάπη, και εσύ θα το δεις σαν μια ευκαιρία, η οποία λέει εδώ θέλει να σου φέρει αυτή τη σταθερότητα και την ευημερία που εσύ χρειάζεσαι, θέλεις, είπες ότι θέλεις και το καθεξής. Πάμε να δούμε. Στάσιμα τα πράγματα λοιπόν, έχουμε Ταύρο, Παρθένο, Αιγόκερο, ιδιαίτερα Παρθένο, είχαμε και Σκορπιό μέχρι τώρα, βασικά όλα τα ζώδια παίζουν. Και αυτά που βγαίνουν τα ζώδια μπορεί κάποιος σύντροφός σας να τα έχει μέσα στο χάρτη του και άμα δεν ξέρεις το χάρτη, στις περισσότερες περιπτώσεις όλα τα ζώδια υπάρχουν σε ένα χάρτη. Γι' αυτό και πάντα το λέω ότι είναι για όλα τα ζώδια. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε στο τώρα τι κάνει. Όπα. Πετάγονται οι κάρτες, τα κορίτσια ειδικά θέλετε να μιλήσετε, βράζετε μέσα σας. Κομμένη επικοινωνία λοιπόν με τον ακόλουθο Ξυφών, θέλει λέει να προσέξει πως θα σε πλησιάσει το μυαλό του, συνεχίζει να μας λέει ότι είναι θολό, βρίσκεται σε μία επιφυλακή και διψάει πάρα πολύ να μάθει τι σκέφτεσαι εσύ για αυτό το άτομο. Θέλει με κάποιον τρόπο να μάθει πριν κάνει την κίνηση τι έχεις εσύ στο μυαλό σου, σαν ακόλουθος που είναι. Ξέρεις τώρα, κάνει παιχνίδια του μυαλού.
Αλλά δεν μπορεί, λέει, αυτός τώρα να έρθει και να φάει χιλόπιτα και αυτό το βγάζει πολύ τελευταία. Εμπόδιο λοιπόν γι' αυτόν είσαι εσύ. Είσαι εσύ, μία εγκυμοσύνη είναι εμπόδιο, δική σου εγκυμοσύνη, με κάποιο άλλο άτομο αυτός είχε μία εγκυμοσύνη. Γενικά δείχνει ότι μία εγκυμοσύνη έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο σε εσάς για αυτή την κατάσταση που ζείτε τώρα. Γενικότερα δείχνει ότι μπορεί και εσείς να μην θέλατε παιδί επίσης. Θα μου πεις τώρα γίνεται αυτό, βεβαίως και γίνεται. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν είναι έτοιμοι και είναι συνειδητοποιημένοι μέχρι κάποια στιγμή ότι δεν μπορούν. Μετά κάποια στιγμή τους ξυπνάει. Τέλος πάντων αυτός μας βγάζει αυτό το εμπόδιο. Και επίσης εμπόδιο βγάζει ότι κάπως είχατε χάσει και τη δύναμή σας. Σαν να μην πιστεύατε στον εαυτό σας. Η αυτοκράτηρα είναι μια γυναίκα η οποία πιστεύει πάρα πολύ στον εαυτό της. Όταν είναι εμπόδιο είναι αυτό που σου λέω, σαν να έχασες τη δύναμή σου. Πάμε στο παρελθόν. Με αυτόν τον άνθρωπο έχει ζήσει μια απίστευτη αγάπη. Τα συναισθήματα ήταν και είναι αμοιβαία. Και τώρα λέει γίνεται μία συναισθηματική αφύπνιση σε ό,τι αφορά μία καρμική σχέση που είναι στο παρελθόν. Τη ζήσατε στο παρελθόν. Άμεσο παρελθόν που τον επηρεάζει μέχρι και σήμερα. Τα 8 κύπελα εδώ πέρα δεν μπορεί να προχωρήσει παρακάτω, δεν μπορεί να ζήσει χωρίς εσένα. Κάνει συνέχεια κύκλους γύρω από τον εαυτό του. Νιώθει ότι τον έχεις εγκαταλείψει, νιώθει ότι έχεις απομακρυνθεί πάρα πολύ. Άρα εσύ δυναμώνεις όταν το νιώθει αυτό. Αυτό είναι καλό για μας. Επίσης λέει νιώθει ότι πρέπει να αφήσει κάποια πράγματα, κάποια άτομα πίσω, δεν ξέρει πώς να το κάνει, αναζητά. Δεύτερη φορά μας λέει τι νιώθεις για σένα, αναζητά την αλήθεια για το τι νιώθεις εσύ για αυτό το άτομο. Γιατί λέει ότι φοβάται μην το διώξεις. Δεύτερη φορά το ίδιο πράγμα. Δεν τυχαίο, καθόλου τυχαίο. Στο τώρα, αυτή τη στιγμή τι κάνει, θεραπεία κάνει, εγκράτεια. Ένας τοξότης εδώ. Θεραπεύει τον εαυτό του αυτό το άτομο, μάλλον τώρα σε κάποιο ψυχολόγο πήγε, μόνος του κάνει κάτι σαν ανθυποβολή στον εαυτό του, γενικά ψάχνει να βρει πολλά πράγματα. Η εγκράτεια είναι η θεραπεία, μπορεί να είναι γιατρός αυτό το άτομο ή σε οποιαδήποτε εναλλακτική ενέργεια με θέματα υγείας να δουλεύει. Γενικά είναι ένα άτομο που αυτό το χρονικό διάστημα ψάχνεται πάρα πολύ στο τι είναι η καρμική σχέση, οι σχέσεις κτλ. Άρα έχει αφύπνιση αυτός ο άνθρωπος. Ο υπότης στο πεντάκτηνο, μην ξεχνάς ότι είναι ο φύλακας άγγελός σου. Ή κάποιο πνεύμα που δεν υπάρχει δηλαδή στη ζωή, κάποιος που έχει φύγει από τη ζωή και σε προστατεύει. Κάτι τον έχει στείλει εσύ αυτόν τον άνθρωπο, μία προστασία και έτσι αυτό που έχεις κάνει, το οτιδήποτε είναι αυτό που έχεις κάνει, τον προστατεύει και προσπαθεί να τον θεραπεύσει με την εγκράτεια. Εδώ πέρα δείχνει ότι είχε πάρα πολύ εγωισμό στο παρελθόν και η πρώτη θεραπεία που κάνει είναι να γίνει λίγο πιο μετριοπαθής. Επίσης λέει ότι ο σκοπός όλων αυτών που έγινε, ο χωρισμός δηλαδή, έγινε για να ηρεμήσετε εσείς οι δύο, γιατί μάλλον από ό,τι βλέπω και με τον ακόλουθο Ξυφών είχατε πολύ κακή σχέση μεταξύ σας σε ό,τι αφορά την επικοινωνία, σαν να μην καταλαβαίνατε ο ένας τον άλλον εδώ και αυτό να έφερε πολλούς διεξυφισμούς. Πάμε να δούμε στο άμεσο μέλλον τι γίνεται. Εδώ λέει ότι θα προσπαθήσει μέσα από κοινωνικό περιβάλλον να σου φέρει, να συναντηθείτε και αυτό λέει θα ζητήσει τη συμβολή φίλων, φίλης, να συνεργαστούν όλοι μαζί για να υποστηρίξουν την επανασύνδεσή σας και να μοιραστούν τη χαρά του μαζί τους. Δηλαδή, σαν να έχει πλησιάσει κάποια άτομα, 1, 2, δεν ξέρω, μπορεί και 10, δεν ξέρω πόσα άτομα πλησίασε. Έχει πλησιάσει κάποια άτομα λοιπόν αυτός ο άνθρωπος και του ζητάει να τον βοηθήσουν κοινωνικά, μέσα από κοινωνικά γεγονότα να συναντηθείτε για να χαρείτε όλοι μαζί. Αυτό θα γίνει στο άμεσο μέλλον. Πώς τώρα αυτό το άτομο επηρεάζει την κατάσταση μεταξύ σας. Από αυτόν τον χωρισμό λοιπόν βιώνει πάρα πολύ μεγάλο βάρος με τους 10 ράδους.
Ξανά τοξότης εδώ. Ο τοξότης δεν αντέχει πάρα πολλά βάρη επάνω του. Είναι ένα ενθουσιώδες παιδί, το οποίο όταν έχει βάρη κάπως κλατάρει που λένε και δεν μπορεί να τα διαχειριστεί καλά τα βάρη του. Βέβαια είναι και από την άλλη άνθρωποι που βρίσκουν λύσεις. Αυτό μπορώ να το πω. Βρίσκουν λύσεις, θα κάνουν λίγο άνω κάτω τη γη, αλλά λύση θα βρούνε. Όμως από τον χωρισμό σου λέει αυτός ο άνθρωπος, έχει αναλάβει κάποιες περισσότερες ευθύνες, δεν ξέρω τι του συμβαίνει και λέει ότι έχει πάρα πολύ άγχος, πάρα πολύ κούραση και δεν αντέχει άλλο αυτόν τον χωρισμό. Η κούραση λοιπόν προκύπτει από το ότι κάνει υπερβολικές σκέψεις. Κουράζεται το να σκέφτεται. Πάμε να δούμε στο περιβάλλον του τι γίνεται. Υπότης νερού. Λοιπόν, βλέπεις εδώ, είναι σταματημένος ο υπότης και εδώ κάνει κίνηση, βλέπεις. Δείχνει επίσης και μία απόσταση για κάποιους, χιλιομετρική. Πρέπει, λέει, μεταξύ δείχνει ότι ζει κοντά σε νερό αυτός. Ο συγκεκριμένος ζει κοντά σε νερό. Λίμνη, ποτάμι, θάλασσα, τώρα θα μου πεις όλη η Ελλάδα τα έχει αυτά και λογικό είναι. Τέλος πάντων, θέλει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος να σε φλερτάρει, να το δημιουργήσει όλο με κάτι σαν μια ρομαντική κίνηση να κάνει και έχει, μας λέει, επιστρατεύσει κόσμο για να δημιουργήσει κάτι πάρα πολύ ρομαντικό μεταξύ σας σε μια διαδρομή που θέλει να κάνει για να έρθει κοντά σου και κρατάει την κούπα του φυσικά, άρα μας λέει ότι ακόμη έχει αγάπη για σένα. Πάμε να δούμε τους φόβους και τις ελπίδες αυτού του υπότη. Φοβάται μήπως υπάρχει κάποιο άλλο άτομο στη ζωή σου και επίσης φοβάται ότι εάν είχε κάποιους εθισμούς, φοβάται μην ξανακυλήσει σε κάτι, ας πούμε πολύ ποτό, ας πούμε. Πολλές γυναίκες, ας πούμε, φοβάται τον ίδιο του τον εαυτό. Ένας εγώ καιρός εδώ δείχνει ότι ήταν επιρρεπή ήταν επιρρεπή αυτό το άτομο σε κακή συμπεριφορά, ειδικά όταν έπινε, γινόταν, λέει, ένας άλλος άνθρωπος. Άρα εδώ πέρα βιώσατε πολύ σκληρά πράγματα στο παρελθόν. Γι' αυτό περίμενε πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και τώρα δεν αντέχει. Άρα αυτός ο άνθρωπος και μας μιλάει για θεραπεία. Άρα λοιπόν μπήκε αυτό το άτομο σε μία κατάσταση να τα βρει με τον εαυτό του, να καταλάβει από πού προέρχεται αυτή η κακή ενέργεια. Άρα ξυπνάει, ξαναλέω, καταλαβαίνει από πού προέρχεται αυτή η ενέργεια, απλά έχει κάποιες φοβίες ακόμη. Μήπως, ρε παιδί μου, ξανακυλήσει σε κάτι που είχε εθισμό. Τώρα για κάποιους που δεν έχει εθισμό, είναι ότι αυτός ο άνθρωπος φοβάται μην έχει αργήσει πολύ και βρει κάτι άλλο στη ζωή σου. Το φοβάται αυτό, ελπίζει φυσικά πως όχι και εμείς δεν θα ανοίξουμε την τελευταία κάρτα γιατί θα την ανοίξουμε μαζί με τα κορίτσια. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα τα κορίτσια. Τι μας λένε εδώ πέρα. Τι απαντάνε σε αυτόν τον κύριο εδώ, τι θέλουν να πούνε. Για να δούμε. Και να δούμε βασικά που είστε και οι δυο μεταξύ σας. Κολλάτε τώρα πουθενά, βγαίνουν οι ίδιες κάρτες, έχετε ίδια ενέργεια. Έχετε απομακρυνθεί πολύ εσείς τα κορίτσια, πλησιάζετε, τι κάνετε, πού βρίσκεστε τα κορίτσια, για να δούμε. Τα κορίτσια με τα 8 πεντάκτηνα δουλεύουν πολύ τον εαυτό τους και καλά κάνουν. Θέλετε, λέει, να γίνετε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σας. Μπράβο και ξανά μπράβο θα πω. Και χθες το βγάλατε αυτό πολύ έντονα και γι' αυτό είμαι πολύ χαρούμενη. Να γίνεις λοιπόν, λέει, προσπαθεί το κορίτσι να γίνει η πιο καλύτερη εκδοχή του. Έχει βάλει πολύ υψηλά στάνταρ για αυτή τη σχέση. Δεν θα δεχτεί τίποτα λιγότερο από αυτό που της αξίζει. Μπράβο σου. Βασικά θέλει την αφοσίωση αυτού του ανθρώπου και την επισημοποίηση. Άρα εδώ πέρα δείχνει ότι κάτι δεν ήταν επίσημο ή κάτι ήταν κρυφό επίσης. Δεν είχατε και σε αυτό κάποιο εμπόδιο. Μάλιστα. Θέλετε λοιπόν αυτό το πράγμα να γίνει.
Για το παρελθόν λέει ξανά και χθες ακριβώς το έβγαλε το ίδιο, ακριβώς το ίδιο, αν είναι δυνατόν. Θέλετε δικαίωση για αυτό το παρελθόν και μια δικαίωση η οποία να είναι ουσιαστική. Στο τώρα τι κάνουν τα κορίτσια, με τα 6 πεντάκτηνα περιμένουν να γυρίσει αυτό το αγόρι και να έρθουν τα πάνω κάτω στη ζωή της, γιατί λέει ότι είχε δώσει στο παρελθόν, ήρθε η ώρα να το λάβει πίσω το κορίτσι, γιατί στο παρελθόν εδώ δείχνει πραγματικά ότι έδωσες πάρα πολύ αγάπη σε αυτό το άτομο και πήρες ψίχουλα από ό,τι δείχνει. Και εσείς λέει εδώ ότι θέλετε να σας στηρίξει αυτός ο τύπος, όπως το στηρίξατε κι εσείς, και μιλάτε πολύ για τον κόσμο, δηλαδή ότι να γίνει γνωστή η σχέση σας στον κόσμο, αλλά και να κάνετε μια καινούρια κοινότητα με άλλους μαζί, να μείνετε σε ένα καινούριο ίσως περιβάλλον και να μείνετε μαζί. Πάμε να δούμε στο μέλλον τι γίνεται για τα κορίτσια. Έχει το κορίτσι να αντιμετωπίσει μία πανσέλινο, μάλιστα. Φυσικά και θα ήταν κάτι τέτοιο, γιατί βλέπουμε το διαβολάκι από πάνω ακριβώς. Άρα εδώ πέρα έχουμε ξόρκια. Δεν το είπα πριν, βλέπεις. Είπα να μην το πω και είπα όλες τις άλλες πληροφορίες. Αλλά βγαίνοντας η σελήνη δεν γίνεται να μην δεν το πω. Εδώ έχουν συμβεί πράγματα τα οποία είναι πάνω από τις δυνάμεις των κοριτσιών. Υπάρχει μια κακή ενέργεια, αλλά ήρθε η ώρα αυτή η κακή ενέργεια να θεραπευτεί και έχει να κάνει με το ότι για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα αυτός ο άνθρωπος και εσείς ίσως είχατε ψευδαισθήσεις. Ήταν κρυμμένο βαθιά το γεγονός ότι κάτι είχε συμβεί, ίσως να μην μπορούσατε για αρκετό καιρό να το αντιληφθείτε, ήταν άγνωστη εικόνα για εσάς κάτι τέτοιο, δηλαδή δεν τα πιστεύατε, δηλαδή δεν ασχολιόσασταν με τέτοια θέματα εσείς καθόλου, και όμως η διαίσθησή σας λέει, σας χτυπούσε καμπανάκι, σας έδινε σημάδια, εσείς δεν το πιστεύατε με τίποτα. Οκ, είχατε αμφιβολία, είχατε μία σύγχυση, αυτό έγινε φυσικά μυστικά, δεν το φώναξε κάποιος ότι έχει κάνει ξόρκια εδώ στη σχέση σας και γενικά υπήρχε για σας μια σύνθετη κατάσταση που έπρεπε να ξεκαθαρίσετε και σας πήρε πολύ καιρό. Θα πεις άλλος το καταλαβαίνει πιο γρήγορα, ναι, υπάρχουν άνθρωποι που το καταλαβαίνουν αμέσως ότι κάτι έχει συμβεί. Εδώ σε αυτό το άνοιγμα δείχνει ότι το καταλάβατε μετά από καιρό. Βλέπατε κάποια σημάδια, αλλά δεν θέλατε, δεν ξέρω τι σας είχε πιάσει. Βέβαια, όταν γίνεται κάτι τέτοιο, η αλήθεια είναι ότι μπλοκάρει και ο ένας άνθρωπος και ο άλλος. Άρα, ό,τι και αν έγινε, εσάς σας μπλόκαρε ενεργειακά. Πάμε να δούμε τι απαντάει τώρα το κορίτσι εδώ πέρα, σε όλα αυτά που προείπα εγώ. Για να δούμε τι απαντά το κορίτσι. Για να δούμε παιδιά, τι απαντάει. Ωραία, είπαμε ότι θέλει τη δικαίωση διακαώς το κορίτσι και καλά κάνει, γιατί όντως με αυτές τις συμπεριφορές που έχουν δημιουργηθεί εδώ σε αυτή την κατάσταση, πραγματικά έχετε αδικηθεί πάρα πολύ. Πάμε στο τώρα. Τι κάνουν τα κορίτσια στο τώρα? Στο τώρα τα κορίτσια παλεύουν για την οικογένειά τους, να κάνουν ή για την οικογένεια που είχαν. Περισσότερο δείχνει ότι είχατε, τώρα μπορεί να έχετε παιδιά από κάποιον άλλο, να μην είναι από αυτόν που συζητάμε, αλλά δείχνει ότι είχατε οικογένεια εσείς. Εμπόδιο για σας λέει είναι τα 4 κύπελα. Κάπως νιώθετε καταβεβλημένα τα κοριτσιά, είναι σαν να έχετε μία απάθεια, απ' τη μία να λέτε ξέρω ότι έχω καταλάβει ότι κάτι περίεργο συμβαίνει, αλλά απ' την άλλη να μην έχετε και διάθεση να παλέψετε, γιατί είχετε δώσει λέει πολλές ευκαιρίες εδώ και σαν να νιώθετε πολύ άδεια μέσα σας, ένα κενό. Σαν να λέτε ότι άμα θα δώσω ακόμα μία ευκαιρία θα είναι χαμένη ευκαιρία, σαν να μην το πολυπιστεύετε. Θέλετε να το πιστέψετε αλλά δεν το πολυπιστεύετε. Πάμε να δούμε στο παρελθόν τι έγινε για σας. Γύρισαν τα πάνω κάτω, ήρθανε με τον τροχό
Φυσικά αυτός ο τροχός που είναι της τύχης, στο παρελθόν έτσι πως γύρισαν τα πράγματα, σας έφερε μία ατυχία. Ατυχία που μπορεί να είχε και σχέση και στα επαγγελματικά σας, δηλαδή να δημιουργήσει, ο τροχός έχει κάτι και σαν νόμισμα στα χέρια του. Δεν είναι νόμισμα, είναι ο τροχός, αλλά το θέμα είναι ότι δείχνει ότι τα εμπόδια σας έπνιξαν γύρω-γύρω, σιγά-σιγά άρχισαν να μαζεύονται πολλά επιπλέον πράγματα, τα οποία ίσως και εσείς με αυτά που γινόταν να μην μπορούσατε να τα διαχειριστείτε. Άμεσο παρελθόν που σας επηρεάζει μέχρι και σήμερα τα κορίτσια είναι ότι με τα 2 κύπελα πάντα όταν πάτε να φύγετε από αυτή τη σκέψη και να πείτε όχι ρε εσύ δεν θέλω, δεν θα παλέψω, αφού κουράστηκα, αυτό που λέγατε πριν, πάντα μια φωνή στο μυαλό σας, στο υποσυνείδητό σας λέει μην παρατήσεις τη μάχη. 2 κύπελα. Τα 2 κύπελα είναι μια κάρτα η οποία είναι μια αγάπη, η οποία έχει μια άλλη σύνδεση, είναι καρμική, είναι μια αγάπη η οποία όπου και να πάτε, όπου και να βρεθείτε δεν μπορείτε να τον ξεχάσετε αυτόν τον άνθρωπο. Υπάρχει μια σύνδεση λέει μεταξύ σας και κατά βάση έχετε και σεβασμό ο ένας για τον άλλον και μια βαθιά αγάπη που δεν την έχετε ξαναζήσει. Μάλιστα, άρα όσες φορές και να είπατε μέχρι τώρα μπα, εγώ θα φύγω, δεν κάθομαι σε αυτή την ιστορία, πάντα μια φωνή στο μυαλό σας έλεγε όχι, μην την αφήσεις αυτή τη σχέση να πάει χαμένη, γιατί είναι η δίδυμη σου φλόγα, η αδερφή ψυχή σου. Έχω κάνει κάποια βίντεο που λίγο πολύ, που δεν ήταν με τα ταρό, ξέρεις, στην άλλη ενότητα, που έχω εξηγήσει τι είναι, περίπου το έχω εξηγήσει, θα εμβαθύνω τώρα σε επόμενα βίντεο, τι είναι η δίδυμη φλόγα και η αδερφή ψυχή. Δεν έχω ετοιμάσει για σήμερα δυστυχώς, γιατί δεν είχα χρόνο καθόλου, αλλά αύριο μεθαύριο θα το κάνω. Στο τώρα τα κορίτσια γίνονται βασίλισσες ξυφών λοιπόν και βάζουν κάτω τα πράγματα. Βάζουν κάτω όλα όσα έχουν συμβεί. Η βασίλισσα των ξυφών έχει διαζύγιο επάνω της αρχικά και αυτή η βασίλισσα τώρα αρχίζει το μυαλό της και δουλεύει σφαίρα. Καταλαβαίνει ακριβώς τι έχει γίνει. Η βασίλισσα των ξυφών έχει τον άσο των ξυφών ως καλύτερο χαρτί, άρα έχει το σπαθί του αρχαγγέλου, το παίρνει αυτή για να παλέψει και θέλει το δίκαιο. Θέλει το δίκαιο αυτή η βασίλισσα, εξού και είναι και ο ζυγός μαζί της. Η βασίλισσα των ξυφών είναι ζυγός στην ουσία. Και λέτε εσείς τώρα ότι τα βλέπω λίγο αντικειμενικά τα πράγματα, δηλαδή βγήκα έξω από την ιστορία μου, τα είδα πιο αντικειμενικά τα πράγματα και κατάλαβα ότι δεν υπήρχε κάποια λογική όταν χωρίσαμε εμείς ή όταν τα γεγονότα πηγαίνανε στραβά. Κάπως τα γεγονότα μπερδευότανε και δεν ξέρω γιατί γινότανε αυτό το πράγμα. Μάλιστα, αλλά τώρα κάπως θα το βρείτε με τη λογική σας, θα δώσετε κάποιες εξηγήσεις. Πάμε να δούμε άμεσο μέλλον. Άμεσο μέλλον 4 πεντάκτηνα στα κορίτσια. 4 πεντάκτηνα έχει και το αγόρι, δεν θυμάμαι. Κάπου είχε 4 πεντάκτηνα, τέλος πάντων. Με τα 4 πεντάκτηνα που βγαίνουν για τα κορίτσια λέει ότι τώρα κατά κάποιον τρόπο όταν αυτός ο άνθρωπος θα σας πλησιάσει και μάλιστα είπαμε μέσω άλλων ατόμων, εσείς λέει θα κάνετε τα πάντα για να βιώσετε τη σταθερότητα. Είπαμε ότι είστε σε μια φάση που θέλετε να βιώνετε σταθερότητα από εδώ και πέρα. Μάλιστα, πώς επηρεάζετε εσείς την κατάσταση τώρα? Με τους 10 ράβδους, 10 ράβδους έχει το αγόρι, 10 ράβδους έχεις και εσύ. Δες ποια κάρτα σας έτυχε και τους δύο να είναι ίδια. Με τους 10 ράβδους δείχνει ότι και οι δύο δεν αντέχετε αυτό το χωρισμό, και οι δύο. Κατάλαβες? Δεν τον αντέχετε αυτό το χωρισμό. Έχετε θεματάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, και τα κορίτσια βρίσκονται σε μια τέτοια κατάσταση. Πολλά βάρη και εσείς μπορεί να έχετε πολλά βάρη επάνω σας. Αν χωρίσατε και ήσασταν σε γάμο, μπορεί να έμειναν τα οικογενειακά βάρη επάνω σε εσάς, έτσι.
Γενικά κάνετε προσπάθειες, πολλές, πάρα πολλές προσπάθειες. Στη ζωή σας όλη δείχνει βασικά ότι έχετε κάνει πάρα πολλές προσπάθειες στα κορίτσια και τα αγόρια δείχνει. Είστε υπέρ του καθήκοντος εσείς, ότι σας δίνετε να το δουλέψετε, το κάνετε πολύ καλά. Περιβάλλον των κοριτσιών 6 κύπελα, επανασύνδεση, χαμός εδώ, πολύ ωραία ενέργεια. Νοσταλγείτε και ο ένας και ο άλλος, ο ένας τον άλλο τέλος πάντων, και εδώ δείχνει για πολλά ζευγάρια ότι μπορεί να είναι και από παιδική ηλικία μαζί. Είχατε βιώσει μια πολύ όμορφη αγάπη στο παρελθόν. Μπορεί να έχετε και διαφορά ηλικίας, το αγόρι να είναι και λίγο μικρότερο για κάποιους. Τι άλλο θέλω να σου πω εδώ με τα 6 κύπελα. Με αυτόν τον άνθρωπο είναι, ρε παιδί μου, που έχεις νιώσει τη μεγαλύτερη οικειότητα, ακόμη και στα ερωτικά. Αυτός ο άνθρωπος σου έχει βγάλει πράγματα τα οποία δεν σου έχουν βγάλει οι άλλοι. Έχεις νιώσει απίστευτα οικία και όπως είπα, μπορεί να γνωρίζεστε από παιδική ηλικία, να ήσασταν φίλοι, να έγινε η σχέση μετά, από φιλική να έγινε ερωτική. Πάμε να δούμε τους φόβους και τις ελπίδες των κοριτσιών. Κοίταξε, επειδή έχει περάσει μάλλον και μεγάλο χρονικό διάστημα, φοβάσαι λίγο τις αποφάσεις σου εσύ, με τον υπότιξη φων. Είσαι λίγο ανυπόμονη τώρα, έχεις αυτό το... πλέον θέλεις να γίνουν τα πράγματα άμεσα, πρέπει να συγκεντρωθείς, δεν μπορείς να συγκεντρωθείς, οι σκέψεις σου είναι πολύ ισχυρές, θέλεις να συγκεντρωθείς, αλλά πού το μυαλό ξέρεις, όταν σκέφτεσαι όλα αυτά που γίνανε, λίγο ανησυχείς. Είπαμε γιατί είσαι σε μια φάση ότι θέλεις άμεσες εξελίξεις για αυτή την ιστορία. Πάμε να δούμε τι γίνεται στο τέλος. Όπα. Το αγόρι βγάζει με τον ακόλουθο το ράδον. Κάτσε. Περίμενε. Μισό δευτερόλεπτο. Βλέπεις τώρα, γλιστράνε όλες οι κάρτες και... δώσ' μου κάποια δευτερόλεπτα. Ωραία. Το αγόρι λοιπόν έχει τον ακόλουθο το ράδον, που λέει ότι εγώ, λέει, στο παρελθόν τα είχα αφήσει όλα στη μέση, άρα αρχίζει και σκέφτεται και παθιάζεται με την ιδέα να έρθει να ολοκληρώσει αυτό που είχε μείνει στη μέση με τον ακόλουθο. Ήθελε περιπέτειες, λέει, στο παρελθόν, λίγο άπιστος δείχνει να ήταν εδώ, τα είπαμε και λίγο πριν αυτά. Τώρα λέει ότι πρέπει να σε κατακτήσει, αλλά χωρίς να φοβάται, γιατί είπαμε ότι κάτι τον φόβιζε αυτόν τον άνθρωπο. Θέλει να κάνει μία κίνηση και λέει ότι η σχέση σας έχει άπειρες δυνατότητες για να πετύχει. Το κορίτσι είναι στη φάση του ερημίτη, που έχει κάνει την ανακάλυψη, τι συμβαίνει, τι δεν συμβαίνει, που έχει δώσει μία ενέργεια και έχει καταλάβει ότι αυτός είναι ο άντρας της ζωής της. Μάλιστα. Δεν μου δίνεται αποτέλεσμα, άρα πρέπει να ρωτήσω και με τρίτη τράπουλα τι θα γίνει εδώ πέρα. Okay. Δείχνει ότι θέλει το αγόρι να έρθει να κάνει την κίνηση. Εσύ δείχνεις στα κορίτσια ότι βρίσκεστε σε μία φάση που προσπαθείτε να καταλάβετε και καταλαβαίνετε τι γίνεται με τον ερημίτη. Εδώ δείχνει κάποια κορίτσια ότι έχετε κάνει και μία καινούρια γνωριμία, οπότε ίσως και αυτό επηρεάζει. Πιστεύετε κάποιοι ότι το παρελθόν έχει κλείσει, όμως παρόλα αυτά περιμένετε και ελπίζετε για το μέλλον, για την αγάπη, και κάποιοι θα αλλάξετε κύκλο με ενέργεια Σκορπιού εδώ. Κάποιοι κλείνετε τελείως την ιστορία, τελείως, γιατί μπαίνει κάποιο άλλο αγόρι στη μέση που θα έχει μέλλον αυτή η ιστορία και πολύ αγάπη. Πάμε να δούμε όμως για εσάς που θα περιμένετε την επανασύνδεση τι θα γίνει. Στο τώρα μια ανέλπιστη χαρά, και των δυο σας είναι αυτή η τράπουλα, μια ανέλπιστη χαρά.
εμπόδιο είναι ότι πρέπει να ξεκαθαρίσετε κάποια πράγματα μεταξύ σας, πρέπει να μιλήσετε παραπάνω. Στο παρελθόν λέει ο άνθρωπος αυτός μπορεί να είχε κάποια σχέση με τα χαρτιά, όπως σου είπα τζόγο, τέτοια θέματα, να είχε πρόβλημα και γι' αυτό να έχασε και εσάς. Άμεσο παρελθόν που σας επηρεάζει μέχρι και σήμερα είναι ότι μπορεί να φτάσατε και σε διαζύγιο ή δικαστήριο και αυτό κάπως λίγο να σας έχει αγχώσει. Στο τώρα μία μεγάλη έκπληξη λέει σε περιμένει. Άμεσο μέλλον βγαίνει το αγόρι, θέλει να τα ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Πώς επηρεάζεται και οι δύο την κατάσταση, θέλετε να κάνετε μία καινούρια αρχή. Περιβάλλον και το δυο σας, το σύμπαν σας θέλει μαζί. Φόβοι και ελπίδες και των δυο σας είναι ο κλέφτης. Αν ρε παιδί μου έρθει πίσω, αν θα ξαναφύγει και όλα αυτά, καταλαβαίνεις, δηλαδή επειδή μάλλον αυτός ο άνθρωπος είχε έρθει στο παρελθόν, είχε ξαναφύγει, αυτό φοβάστε, γιατί μάλλον έχετε κάνει κι άλλο χωρισμό εδώ πέρα και φοβάστε πάρα πολύ. Ελπίζετε τέλος πάντων αυτός ο κλέφτης που στο παρελθόν σας πρόδωσε και σας εξαπάτησε, μπορεί να σας έκλεψε κιόλας, ειδικά αν είχε με τζόγους και τέτοια, είναι πάρα πολύ πιθανό αυτό, και να σκέφτεστε ρε παιδί μου τι θα γίνει, πώς θα του δείξετε ξανά εμπιστοσύνη. Παρ' όλα αυτά πάμε να δούμε την τελική ενέργεια, είναι η αγάπη, εδώ η αγάπη κερδίζει. Μία γυναίκα μεγάλης ηλικίας έπαιξε ρόλο για σας, για να γίνετε ζευγάρι ή να χωρίσετε, ανάλογα εσείς ξέρετε τώρα. Μηνύματα, επικοινωνίες μεταξύ σας που θα ξεκινήσει το αγόρι. Το αγόρι επίσης έχει πολλά κοινά στοιχεία με τον πατέρα των κοριτσιών. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Το μάτι του Θεού είναι πάνω σας αυτή τη σχέση. Και θέλει να καταφέρει αυτό το ζευγάρι να είναι μαζί και τελικά τι γίνεται, τελικά αυτό το ζευγάρι βρίσκει τη φωλιά του, κάνει ένα σπιτικό από ό,τι βλέπουμε εδώ και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις τον εαυτό σου. Αν σου άρεσε, πάτησε ένα like, αν θέλεις να κάνεις εγγραφή, κάνε εγγραφή και πάτησε στο σημείο που λέει το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να σε προσέχεις πάντα.